Σήμερα θα δημιουργήσουμε ένα εντυπωσιακό δισκάκι με φύλλα χρυσού. Ξεκινάμε ετοιμάζοντας το μείγμα μας, το οποίο χωρίζουμε σε 2 μέρη για να πετύχουμε διαφορετικά εφέ. Στη συνέχεια ρίχνουμε το μείγμα μας μέσα στο καλούπι και το αφήνουμε να στεγνώσει περίπου για 40 λεπτά. Μόλις στεγνώσει, το ξεκαλουπώνουμε προσεκτικά και το αφήνουμε να στεγνώσει τελείως για 48 ώρες. Αφού σιγουρευτούμε ότι είναι έτοιμο, κολλάμε στην κάτω πλευρά του δίσκου σιλικονούχα πατάκια για να μην γλιστράει. Στην πάνω πλευρά περνάμε την ειδική κόλλα για φύλλα χρυσού στα σημεία που θέλουμε και αφού στεγνώσει και η κόλλα, τοποθετούμε προσεκτικά τα φύλλα χρυσού. Το δισκάκι μας είναι έτοιμο. Ένα μοναδικό χειροποίητο αντικείμενο που θα τραβήξει τα βλέμματα. Ελπίζω να σας άρεσε η διαδικασία. Μέχρι την επόμενη δημιουργία, καλή συνέχεια!